Ποια ήταν τα αίτια του αποικισμού? Τον 8ο αιώνα οι Έλληνες μετακινούνται προς τις ακτές της Μεσογείου και του Εύξηνου Πόντου. Οι λόγοι που οδήγησαν τους Έλληνες στη μετανάστευση ήταν οικονομικοί, όπως η επιθυμία απόκτησης καλλιεργήσιμης γης και η ανάγκη προμήθειας σιδηρομεταλλεύματος, αλλά και πολιτική, όπως η επικράτηση πολιτικών αντιπάλων που ανάγκασε πολλούς να εγκαταλείψουν την πατρίδα τους και να αναζητήσουν νέους χώρους εγκατάστασης. Πώς γινόταν η επιλογή της αποικίας? Η εγκατάσταση σε ένα τόπο δεν γινόταν τυχαία. Η θέση επιλεγόταν από πριν και η αναχώρηση ήταν οργανωμένη. Ως αρχηγός της αποστολής, ο οικιστής, οριζόταν ένα άτομο που είχε ξεχωριστές ικανότητες και ενέπνεε εμπιστοσύνη σε όλους. Η τελετή της αναχώρησης γινόταν με τη συμμετοχή όλων των κατοίκων μέσα σε ένα κλίμα μεγάλης συγκίνησης. Η πόλη που ιδρυόταν είχε τις περισσότερες φορές πλούσια ενδοχώρα και απάνεμο λιμάνι. Συνήθως προτιμούσαν περιοχή που είχε φυσική οχύρωση, γιατί είχαν να αντιμετωπίσουν και την πιθανή έχθρα των κατοίκων της περιοχής. Η συμβίωση γενικά ήταν ειρηνική, αλλά δεν είναι λίγες οι φορές που οι άπικοι πολέμησαν για να κρατήσουν τη θέση τους. Η νέα πόλη αποκτούσε δική της οργάνωση και νέους θεσμούς. Σταδιακά γινόταν ανεξάρτητη και ανέπτυξε συμμαχικές και οικονομικές σχέσεις με άλλες πόλεις. Ποια ήταν η σχέση της Μητρόπολης με την αποικία? Οι δεσμοί όμως με τη Μητρόπολη, μητέρα πόλη, ήταν πάντοτε στενοί και η σύγκρουση ανάμεσά τους ήταν αδιανόητη. Και αν αυτό συνέβαινε καμιά φορά, όλοι το κατέκριναν. Ο χώρος της Μεσογείου και του Εύξηνου Πόντου πλημμύριζε από εγκαταστάσεις των Ελλήνων και ιδιαίτερη προτίμηση έδειξαν οι Έλληνες στην Κάτω Ιταλία, όπου το πλήθος των αποικιών συντέλεσε ώστε ο χώρος αυτός να ονομαστεί Μεγάλη Ελλάδα.